Πολύ αργείτε και θα μου κοπεί η όρεξη. Άντε, μπράβο. Μα ο Ασταρκός είναι της ώρας. Τότε φέρτε το χαβιάρι που είναι τη στιγμή. Μάλιστα, αμέσως. Τι είναι αυτό, σαν κατσαρίδα της όκη είναι. Η μοσχαρίσια που είναι, βρε, τώρα σφάζετε το μοσχάρι. Ψήνεται, κύριε, ψήνεται. Αυτή η κατσαρίδα όλο τσόφλια είναι, δεν τρώγεται. Τι κοιτάς, βρε, τρόμπα. Άντε, φέρε κρασί. Άντε, ρε μάλια, κουνηθείτε, φέρτε πράγμα. Ένας καλός πελάτης σας έτυχε και τα κάνατε σκατά. Καλή σας όρεξη. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Μεγαλώνει τα τεράκι μου. Πού είναι αυτός ο λογαριασμός, ρε παιδάκι μου, άντε. Ορίστε, κύριε, ο λογαριασμός. Έτοιμος, κύριε. Παρακαλώ. Παρακαλώ, τι οφείλω. 15.300. Κάντε 16 μαζί με το φιλοδόρημα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε, ευχαριστώ. Θα πληρώσετε σε μετρητά. Όχι βέβαια. Έχετε πιστωτική κάρτα. Όχι βέβαια. Μα τι έχετε, κύριε. Τρέλα. Τρέλα. Περάστε από το γραφείο μου να πληρωθείτε. Μα ποιος είστε, κύριε. Ο Τσερνιάγκο. Τρελός είμαι, ό,τι θέλω λέω. Εσύ ποιος είσαι. Ο Ρίγκαν. Και ό,τι θέλω κάνω. Θα σου μάθω εγώ. Ρε ζήλι άντρα που μου χρωστάς 3 νίκη και μου την κοπάνησες. Αρχιτρακαδόρε. Πιστήμονα σου λέει ο άλλος. Μωρέ, τέτοιους πιστήμονες εγώ τους έχω γραμμένα. Αχ μωρέ. Δεν θα σε πετύχω πουθενά. Ούτε 40 πολιτσμάνοι δεν θα σε επιτώσουν από τα κέρδη. Έλα Χριστέ και Παναγιά. Αχ, μουρλάθηκε ο μουρλός. Ναι, μωρή, μουρλάθηκα. Γι' αυτό βάλε γρήγορα τα πράγματα μέσα γιατί σε σκοτώνω και δεν σε πληρώνω. Γιατί μήπως ζωντανή με πληρώνεις. Εγώ είμαι τρελός. Έχω και χαρτί. Γιατί δεν πας στα τρελάδικα. Από εκεί έρχομαι. Αχ, Παναγιά μου. Από εδώ και μπρος, ό,τι σου χρωστάω θα τα πάρεις διπλά. Ανοίγουν όλες οι πόρτες της ζωής μου. Ζήτησέ μου ό,τι θες και θα το έχεις. Τα νίκια μου. Όταν γίνω πρωθυπουργός. Αύριο. Όταν γίνω πρόεδρος Δημοκρατίας. Αύριο. Όταν εγώ θα διαλέγω τα αφεντικά και όχι τα αφεντικά εμένα. Καλύτερα να μην του αντιμιλήσω. Όχι πια με το σταυρό στο χέρι, αλλά με αυτό εδώ το χαρτί. Το καινούριο μου πτυχίο. Όχι εμένα. Και τώρα στρώσε μου να κοιμηθώ. Νιστάζω. Αγορίνα μου.